Ζήτημα λίγων ημερών θεωρούνται πλέον οι τελικές αποφάσεις για το ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας στην Αχαΐα. Όσο πλησιάζει η οριστική ανακοίνωση των υποψηφίων, τόσο ανεβαίνει ο πυρετός των διαπραγματεύσεων. Μιχάλης Μπεκύρης, Νίκος Νικολόπουλος, Νίκος Παπαδημάτος, Νατάσα Ράγιου, Πινελόπη Παναγιωτοπούλου, Γιώργος Καραμαλίκης και Ελένη Πανίτσα Πακουλοπούλου είναι σύμφωνα με πληροφορίες οι μόνοι σίγουροι για το ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας στις προσεχείς εκλογές. Πράγματι, γίνονται αρκετές διεργασίες για τη συγκρότηση του ψηφοδελτίου της Νέας Δημοκρατίας για το νομό Αχαΐας. Η Νέα Δημοκρατία διαθέτει μια πλειάδα στελεχών που θα μπορούσαν να εκπροσωπήσουν το νομό μας. Σε ό,τι με αφορά, θα είναι τιμή μου και χαρά να εκπροσωπήσω και πάλι το ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας, καθώς αγαπώ τον τόπο μου και οραματίζομαι μια Αχαΐα με αναπτυξιακό μέλλον και κοινωνική πρόνοια. Νέα ονόματα ακούγονται αυτά του Προέδρου της Νότια Αχαΐας Ανδρέα Μαζαράκη, του πρώην Διευθυντή Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Ανδρέα Παναγόπουλου και της δικηγόρου Μαριανέλας Ιωάννου από το Αίγυο. Προβληματίζει η περίπτωση Δημήτρη Τριανταφυλόπουλου, πρώτου αναπληρωματικού στις τελευταίες εκλογές, καθώς δεν πήγε καλά στο συνδυασμό που ηγήθηκε στις δημοτικές εκλογές στην Αιγιάλεια. Από την άλλη πλευρά, οι πολιτευτές Άγγελος Τσιγκρής, Δευτέρης Σταυρόπουλος, Βάσο Καράβολα και Γιώργος Μητρόπουλος δεν έχουν ακόμη ξεκαθαρίσει τις προθέσεις τους.